μοίρα είναι αυτή που οδηγεί τον καθένα στην εξέλιξή του. Και σε αυτή την αποστολή απλά ακολουθούμε τη δική μας μοίρα για να μας οδηγήσει στο σκοπό μας. Έως ένα βαθμό, η βοήθεια του εξοπλισμού μας και η εμπειρία είναι απαραίτητη. Αλλά υπάρχει ακόμα μια παράμετρο που έχει να κάνει με κάποιες άλλες δυνάμεις που αν δεν γνωρίζεις την ύπαρξή τους, η εξέλιξη πάνω στην έρευνα δεν θα ολοκληρωθεί ποτέ και πάντα θα υπάρχει ένα κενό σημείο που θα εμποδίζει το να φτάσει ο ερευνητής στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Είναι η γραμμή που διαχωρίζει τους δυνατούς από τους αποφασιστικούς. Τα όρια που πρέπει να ξεπεράσει κάποιος για να βρεθεί στο σημείο την κατάλληλη στιγμή. Εκεί που φτάνουν μόνο αυτοί που μπορούν να αντιληφθούν την επίδραση των δυνάμεων που συνδέουν αρμονικά με τα πάντα στη ζωή μας. Ενεργειακά κανάλια που είναι συνδεμένα με το κάθε αντικείμενο πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Που αυτά τα κανάλια κάνουν τα αντικείμενα να εκπέμπουν συχνότητες μοναδικές που προσδιορίζουν την ταυτότητά του. Κάτι σαν ένα δαχτυλικό αποτύπωμα. Αυτά τα ενεργειακά κανάλια είναι οδηγός που μπορεί κάποιος να ακολουθήσει για να φτάσει στην πηγή εκπομπής. Κάθε ηλεκτρονικό μηχάνημα έχει όρια και μια τεχνική περιορισμένη που μόλις συνδεθεί με τον κατάλληλο χειριστή, αυτές οι συσκευές μπορεί να γίνουν πολύ έξυπνες για να εξυπηρετήσουν απόλυτα το σκοπό του. Και εμείς σήμερα έχουμε όλες τις προϋποθέσεις να φτάσουμε ξανά σε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Θα ακολουθήσουμε σχολαστικά τα σημάδια και τα ενεργειακά κανάλια. Παράλληλα, θα χειριστούμε τον εξοπλισμό μας στο μέγιστο βαθμό απόδοσής του. Θα ακολουθήσουμε μια συγκεκριμένη υπόθεση που έχει πολλές αναφορές από διαφορετικούς ανθρώπους στο παρελθόν και στο παρόν. Μια οικογενειακή υπόθεση που πήρε διαστάσεις χιονοστιβάδα, παρασέρνοντας την επιθυμία πολλών ανθρώπων. Να ανακαλύψουμε αυτό το μεγάλο θησαυρό που κρύφτηκε με ένα σκοπό, να δοθεί μόνο σε έναν. Η ποσότητα σήμερα αναφέρεται σε πολλές χιλιάδες χρυσά νομίσματα, αλλά τα στοιχεία που έχουμε συγκεντρώσει αποκαλύπτουν μόνο μια μικρή προσωπική απόκρυψη. Βέβαια, την πραγματική ποσότητα αυτού του κρυμμένου θησαυρού κανείς ως σήμερα δεν μπορεί να τη γνωρίζει. Γι' αυτό το λόγο εμείς ακολουθούμε ένα προς ένα κάθε στοιχείο. Προσπαθούμε να ανακαλύψουμε αυτή την υπόθεση. Σε μια προηγούμενη έρευνά μας βρήκαμε μια μικρή ποσότητα σε γειτονική χώρα που σχετίζεται απόλυτα με αυτή την απόκρυψη. Η έγγραφα που έφτασε στα χέρια μας πιστοποιούν τη σύνδεσή του. Η μαρτυρία μιας ηλικιωμένης γυναίκας, ενός βοσκού και μιας νεαρής γυναίκας που δεν σχετίζονται μεταξύ τους οδηγούν στην ίδια υπόθεση. Αυτή η έρευνα έχει τα περισσότερα στοιχεία από κάθε άλλη έρευνα που έχω ασχοληθεί. Μια περιοχή και 4 γειτονικά χωριά κρύβουν κάπου αυτόν τον θησαυρό και πρέπει να ανακαλύψουμε σε αυτή την έρευνα αυτό το σημείο. Ήταν Μάης μήνας, το Σεπτέμβριο. Τον πατέρας μου είχε τα γύρια εδώ και δεν είχε εδώ δρόμο, είχε μονοπάτι από εκεί, περνούσε από εκεί. Περνάει από το πουρνάρι από κάτω από εκεί που λες και ήταν μια γούρα τέτοια μέσα, μισό μέτρο μέσα, και μπορεί να ήταν και παραπάνω. Λοιπόν, στρογγυλή και τι βγάλανε από εκεί. Εντάξει, δεν ξέρω να ξέρει, αλλά σίγουρα κάτι βγάλανε. Βγάλανε. Μπορεί να ήταν όπλα, μπορεί να ήταν οτιδήποτε. Όχι μόνο, τι όπλα θα ήταν. Λίρες. Στρογγυλή τέτοια. Δεν μαθεύτηκε ποτέ ποιος τα πήρε αυτά. Όχι. Εδώ ήταν το απόρθιο φρούδι της Βοργάνας. Ναι. Δεν μπορούσε ο στρατός να μπει εδώ μέσα. Με τις πέτρες τους πλάβωναν από πάνω. Λίρες έχει, αλλά μπορεί να τις βρεις. Εγώ εδώ έχασα εγώ τα λεφτά εδώ. Πού τα χάσες? Εδώ στην εκκλησία εδώ.
ιστορία μας ξεκινά από ένα παλιό απομονωμένο εγκαταλειμμένο σπίτι, έξω από τα ελληνικά σύνορα. Οι πληροφορίες είναι γραμμένες σε ένα σημείωμα που βρέθηκε από την εγγονή ενός γνωστού αξιωματικού του Εθνικού Στρατού. Που μετά το πέρας του εμφυλίου απομονώθηκε σε αυτό το σπίτι με πολλά προβλήματα υγείας, όπου απεβίωσε τα βαθιά του γεράματα. Το συγκεκριμένο σπίτι για πολλά χρόνια έμεινε εγκαταλειμμένο και συνέχεια πέρασε σε κάποιους συγγενείς κληρονόμους. Μετά από μερικά χρόνια και οι κληρονόμοι τον κατέληψαν και ως και σήμερα μένει έτσι. Όμως, λίγο πριν το αφήσουν στη μοίρα τους, ένα γράμμα που αποκαλύφθηκε τυχαία σε μια κρύπτη έδωσε το ερέθισμα στους κληρονόμους να ξεκινήσουν ένα το κυνήγι του θησαυρού που αναφερόταν σε αυτό το έγγραφο που βρέθηκε. Εμείς σήμερα ήρθαμε σε αυτό το σπίτι να ψάξουμε για επιπλέον στοιχεία που πιθανόν να μην έχουν βρεθεί. Θα χρησιμοποιήσουμε τον εξοπλισμό μας και την εμπειρία μας για να βρούμε σημάδια που πιθανόν να μας οδηγήσουν στο σημείο του κρυμμένου θησαυρού. Σε αυτό το ταξίδι της έρευνας και της ανακάλυψης αντιληφθήκα πολύ σύντομα ότι για να φτάσει κάποιος στο τελικό σημείο που βρίσκεται ο κάθε επιθυμητός θησαυρός, θα πρέπει πρώτα να μάθει να παρατηρεί την κάθε λεπτομέρεια. Αυτές οι λεπτομέρειες για πολλούς είναι άγνωστες λέξεις, αλλά για λίγους είναι η διαφορά που ξεχωρίζει την αποτυχία από την επιτυχία. Μια βασική λεπτομέρεια του εδάφου για τα ενεργειακά δίκτυα που θα παίξουν καθοριστικό ρόλο σε μια έρευνα. Κοίτα, το ίδιο με χθες. Σε κάτι σου κλείδωσε, Πού είναι η πέτρα που κερδεί? Να το βάλει. Τέτοιο προχώρημα, να είστε καλά. Καιρό είχα να κάνω. Έτσι δεν φαίνεται. Ποιο? Από εκεί, ότι από κάτω έχει κάτι. Silver, Κρυφό. Ναι. Από εδώ που είμαστε εδώ. Παρά με ένα βλάβινο τούτο εδώ, ρε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, ρε. Μπράβο. Αλλιευτικός στόλος Αχιλλέος Φραγκίστα. Αλλιευτικά μας. Θέτης. Δείχνει ποια είναι τα καράβια. Το τηλέφωνο είναι παλιό. Κεντρικά Πατησίων 65. Φυγεία τα ήγετος. Ναι. Το αναφερθείς ότι είναι εξαψήφιο το νούμερο. Εξαψήφιο, δεν είναι εξαψήφιο όπως είναι το καινούριο. Άντε στο χαρά, το φτιάρι που το δούμε καινούριο. Δεν είναι. Όχι, ναι. Τι καινούριο ρε φίλα, που βλέπεις που βάλεις τη λάι χιλιάρι πάνω. Εννοώ είναι καινούριο σου κοπή, δεν είναι παλιό. Όχι, παλιό είναι.
κάποια φορά μια στάκα να κάτω εδώ τώρα, ρε. Πίδα. Μαζί το να πιάσω κόκκινο. Ναι, με το γόνατο που έχω εγώ έτσι όπως είναι τώρα. Να έρθω να σε πάρω καβαλίκα. Ορίστε. Βλέπω το γράφημα. Να το πάλι έκανε εδώ μια καμπύλη. Το μπουκάλι. Τώρα βρήκε κόκαλο, περίμενε. Βρήκε, Ναι. Εγώ στο χέρι βρήκα κόκαλο. Εδώ τώρα Ηλία θέλει την τέχνη σου. Να τα κόψεις λίγο γιατί δεν περνάμε. Πιτσάτα στη συνέχεια. Μας άνοιξε μονοπάτι ο Ηλίας. Πάμε στον Αμαζόνιο. Ηλίας μιλάει στο κάβλα. Για κάβλο. Για κάδα. Πάνω. Δεν χρειάζεται. Καλά. Θα είναι η πρώτη φορά και θα ακολουθήσω το μονοπάτι του Κάκαλος. Κάκαλος. Αρχηγός. Τελικά όντως η Ηλία πιο εύκολα μπήκαν αυτοί. Ναι ρε. Θες είναι πέτρα και από εδώ έχει άλλο πέτρωμα. Βλέπεις. Έλα ρε. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Εγώ δεν έχω ξαναδεί. Παιδιά δεν μπορώ να ανοίξω. Τώρα δεν θέλω τίποτα. Κάνω το κρεβάτι. Να κάνεις και δεν θα πεθάνει. Πιένει, πιέζει. Όχι, ψυχικό είναι. Σταμάτα ρε. Δεν έχει τίποτα. Προσέχτε κεφάλι. Είσαι κορδόνι σου. Γιατί είσαι οριακά να το πατήσεις και να φύγεις. Κάτω να ανοίξω εγώ ένα μονοπάτι. Το χάσαμε ρε. Δεν είναι να ανοίξω εγώ ένα μονοπάτι. Σπαθί θέλει εδώ. Αν το βρουν. Να βλέπω και εγώ να βάλω. Είσαι πολύ θαραλέος εδώ που κάνεις βέργες. Οι θερμοκρασίες. Κι όμως. Εδώ δόμες. Ναι. Από τον ίδιο δρόμο να φύγουμε. Ναι, ναι. Ήταν μεγάλο το δρόμο. Ναι, ναι, κατάλαβα, γι' αυτό σου λέω. Γι' αυτό σου λέγα και ο δρόμο αριστερά από το θυμόμαι, αλλά... Έβγαλε και μια γκολ. Μ' ακούω, Χρήστο, λίγο. Μπροζέ να το κλειδώσαμε.
Κοίτα κυματομορφή πως αλλάζει. Κοίτα πως αλλάζουν οι κυματομορφές. Το μπροζέ το κλειδώνει. Σίδερο καλά υπάρχει παντού. Ναι, το μπρόνζ το κλειδώνει πολύ καλά. Και το δεανόν που λέει είναι κράματα μετάλλου που δεν μπορεί να τα κατά. Δεν είναι κράματα μετάλλου, είναι μέταλλα που δεν μπορεί να πάρει. Προσδιορίσει, γιατί είναι κράμα, είναι πολλά διαφορετικά μαζί. Μπορεί να είναι και σε συνθήκες που δεν μπορεί να καταλάβει την ταυτότητά του. Και το κάθε μέταλλο έχει και κυματομορφή, άμα δεις, είναι τριγωνικές. Βεβαίως, βεβαίως. Παλμικές. Όλοι κάτω. Ηλιά, εδώ αριστερά μας είναι. Ναι. Κοίτα, παίρνουμε χαλκό, μπρονζέ, σίδερο. Μην ξεχνάς ότι είναι επιφανειακά αυτά. Αν είναι επιφανειακά μπορεί να παίρνουμε και ιονισμό καθόλου, έτσι. Ναι. Και να παίρνουμε μόνο ραντάρ. Ναι. Έτσι να βάλω, μόνο ιονισμό. Γιατί αυτά έχει βάλει σε πέτρες από πάνω, δεν έχει. Ναι, δεν είναι θεμένα. Χαλίκι. Και η μαρτομορφή βέβαια θα σου δείχνει. Μα δείχνει γιατί σου λέει τα μέταλλα. Ακόμα που δεν τα έχει αφαιρέσει, σου λέει που υπάρχει δραστηριότητα μετάλλων. Για να ξέρεις ότι βλέπεις εδώ τώρα είναι νεκρή. Μόλις το φέρω, βλέπεις πάει να πάρει. Δείχνει τα μέταλλα πόσο δραστηριότητα έχουν, δηλαδή πόσο μεγάλη εκπομπή έχουν με αυτόν τον τρόπο. Τι έχουμε. Other metal. Εδώ υπάρχει κάποιο κράμα. Έχει δύο κουτιά στο σχήμα από παπούτσια και στο ένα έχει χρυσά νομίσματα και στο άλλο έχει μπακύρια, κοσμήματα, σταυρούς και τέτοια. Και πιστεύω ότι στο σπίτι της έχει κάποια χρυσά. Εσύ όταν έρθες και είδες εδώ, είδες κάποιες ενδείξεις τέτοιες. Πήραμε δύο καλές ενδείξεις και τα μηχανήματα μας κλειδώσανε. Και σήμερα θα κάνουμε και τις άλλες ενέργειες. Πιστεύουμε ότι θα είμαστε τυχεροί. Και έχει και ένα γράμμα μέσα, Αντώνη, από ένα παλιό χάρτη που του τα άφησε ο παππούς όταν. Το έχει εδώ. Ναι, το έχει. Το έχει εδώ μαζί με τα κλειδιά. Θα μας δείξει και τα κλειδιά. Για να δούμε, μας πει την ιστορία. Να καταλάβουμε τι γίνεται. Θα μας την πει, θα τη ρωτήσω, Αντώνη, θα μας την πει. Και εγώ έτσι πιστεύω. Εδώ ήταν σπίτι, εδώ ήταν αυλή, λέμε έτσι. Στο σπίτι το αυτό που υπάρχει ήταν αυλή. Ναι, αυτό εδώ ήταν αυλή. Λοιπόν, εδώ και μέσα Ήταν σπίτι. ήταν κατόι. Ναι. Αυτή η ιστορία είχε τελειώσει. Εγώ εδώ πέρα, αυτά τώρα είναι μπάζα που τα έφερα εγώ αργότερα. Ναι. Εδώ το έχω δουλέψει όλο. Λοιπόν, για σιγουριά μήπως κάτι. Αλλά το ιστορικό είναι ότι εδώ στην αυλή είχε αφήσει ο πατέρας μου. Λοιπόν. Και γιατί δεν στα έδειξε και σε αφήνει και παιδεύεσαι. Τι?
Γιατί δεν στα δείξε που είναι και σε αφήνει και παιδεύεσαι. Δεν σου είχα πει ότι είχε πεθάνει, δεν πρόλαβε να τον συναντήσω. Πριν, αν δεν τον έχει γνωρίσει Όχι, καθόλου εγώ τον πατέρα. ήμουν έξω. Και ανέβαινα εδώ. Ερχόμουν. Λοιπόν, αυτά τώρα εκεί είναι μπάζα εκεί και εκεί το είχα δουλέψει. Αν το είχα δουλέψει έξτρα, λέω μήπως... Αλλά και δεν έχει τίποτα από εκεί πέρα. Όχι, όχι. Ό,τι είναι εδώ. Εγώ είχα πάει μέχρι κάτω. Τώρα εδώ αν είναι. Τώρα αν κάτι μου ξέφυγε, εγώ έχω πάει μέχρι το βράχο. Έτσι, ο βράχος. Και κοίταζα αν έχει καμιά ραφή. Αυτά τα κάνεις μόνος εδώ. Εδώ πίσω μας, εδώ τι ήταν. Και εδώ, μην πατάς κάτω εδώ, να μην φύγουν πολλά κάτω, θέλω από εκεί. Ελάτε από εδώ. Αυτό το είχα φτιάξει εγώ. Ήταν στρωμένο με τσιμέντο, ήταν περιποιημένο. Μετά έπαθε κάτι ζημιές, γιατί πήγαν νερά κάτω και ξανά έσπασε. Και με την ευκαιρία λέω τώρα θα το ψάξω. Τα σημεία ενδιαφέροντος είναι αυτό και αυτό. Αυτό και αυτό. Τώρα, αν έχει εδώ από την πλευρά που είναι βόθρο, Ναι, αλλά έτσι όπως το έχεις κάνει, πώς θα πάρουμε εικόνες τώρα εμείς εδώ. Τα έχεις κάψει όλα, πώς θα πάρεις εικόνα εδώ πέρα. εδώ που είναι ανοιχτά, Θέλει απόσταση να πάρουμε εικόνα. Δεν μπορείς να περιορίσεις. Θες 6 βήματα εδώ. 6 έτσι, 6 έτσι. Το λιγότερο για να πάρεις καλή εικόνα. Τέλος πάντων, θα δούμε πώς θα το δουλέψουμε τώρα. Εκεί δεν ήταν παλιά σπίτι, ήταν αυλή. εδώ ήταν όλο αυλή. Το σπίτι αυτό είναι νέο. Ήταν εδώ Που στέκεσαι πιο εδώ ήταν δέντρο. Μια κορομιλιά. Και ξέρω ότι με την κορομιλιά είχε σχέση. Λοιπόν, τώρα εγώ εκεί που άνοιξα, πριν το ανοίξω, εκεί άμα έχει κάτω, εκείνες οι πέτρες τις έχω βάλει εγώ. Γιατί κάτω από τις πέτρες, γιατί εκεί που στέκεται ο Ηλίας, σε αυτό το ύψος είναι ο κήπος, ήταν εδώ έτσι. Α, και το έχεις χαμηλώσει ή κάτω δηλαδή και το έχεις κατεβάσει. Δεν ήταν. Αυτά περίμενε. Αυτά όλα ήταν μπαζωμένα ευθεία. Για να καταλάβω. Εδώ, εκεί που είναι η πλάκα του βόθρου, ήταν υψωμένο χώμα. Το original, το παλιό, πριν τα φτιάξει η μάνα μου, ήταν το χώμα εκεί που είναι ο Ηλίας. Ίσως με τον κήπο. Η παλιά αυλή. Ίσως και λίγο πιο ψηλά. Δηλαδή εδώ που πατάω εγώ ήταν η παλιά αυλή. Τι είναι η παλιά αυλή? Το ύψος αυτό ήταν εδώ η αυλή. Γι' αυτό έγινε και ο βόθρος. Αυτός ο βόθρος έγινε μεταγενέστερα. Δεν έχει την εποχή εκείνη. Τα έκανε η μάνα μου αυτά. Οπότε έσκαψε στον λίγο πιο βαθιά και έφερε το βόθρο. Και στη συνέχεια, εδώ ήταν μια κορομιλιά και έχει να κάνει με την κορομιλιά. Και εγώ τώρα τα άνοιξα αυτό, γιατί λέω είναι στην κορομιλιά. Προς τα εκεί, εδώ το είχα, αυτό όλο το είχα αδειάσει. Ωραία. Παιδιά, να πάω. για να οργανωθούμε λίγο, το τι θα κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα, να δούμε πρώτα με δίσκους. Να δούμε με δίσκο πρώτα τι παίζει, να το ψάξουμε εδώ το σημείο, να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Τώρα εκεί που είναι ο τοίχος, τον έχτισα για να στερεώσω το σπίτι, για να μπορώ να ανοίξω ενδεχόμενος καμιά τρύπα. Ωραία. Ξεκινάμε πρώτα με δίσκο. Ξεκινάμε μετά με τα αποστάσεων και τελευταία βάζουμε το γεωφυσικό. Με δίσκο μας έδειξε. Θα τα δούμε τώρα όλα. Θα τα δούμε όλα. Τώρα τα πάμε με σειρά γιατί έτσι δεν γίνεται μπάχαλο. Θα τα πάμε μια σειρά να. Σένα όταν κάναμε εκεί ήμουν στην τρύπα μέσα. Και έκανε κλικ και λες, Α, εκεί σου κλείδωσε. εκεί κλείδωσε. Ωραία, τα δούμε όλα. Ναι. Βαγγελή, εκεί στα πόδια σου θέλω. Θέλω πιο πολύ στα πόδια σου. Γιατί εκεί μου βγάλε ένα. Να το. Πιο ψηλά λίγο το δίσκο σου. Ανέβασε λίγο την ευαισθησία σου και μην ακουμπάει ο δίσκος. Δηλαδή θέλω πάνω από 6-7 εκατοστά από το έδαφος. Μπορεί να ρίξει καρδιά, Τώρα πέσανε και μπάζα. Δεν πειράζει, θα τα βρούμε όλα ό,τι είναι. Εγώ το έχω καθαρίσει τώρα. Με πόσο ευαισθησία δουλεύεις? Λίγο από το τέρμα. Ένα κλικ από το τέρμα. Ωραία. Έχει και νερό από κάτω, έτσι είναι ένα. Αυτό το βλέπω εδώ. Σιδερό. Κάτι πήγε να πάρει, θα το δούμε τώρα. Πολύ σκουπίδι εδώ. Αυτά τώρα το είχα πιο καθαρό. Τώρα αυτά πέσανε.
Κάνε και στο πλάι έτσι στα ντουβάρια. Εντάξει, ας το κάτω, κάνε στα ντουβάρια. Στα πλάινα να δούμε. Κάτω μας βγάζει μια δραστηριότητα από μέταλλα ή από υγρασία μπορεί να είναι αυτό. Πιο ψηλά το δίσκο σου, εκεί. Και ευαισθησία έχεις βάλει πάρα πολύ ψηλή, Βαγγελή. Μείωσε. Και άλλη μια ευαισθησία. Εκεί δουλεύετε. Εδώ έχεις το πιο δυνατό σήμα και σταθερό. Ωραία, να σου πω κάτι, εδώ έχουμε ένα σήμα. Κάνε έτσι στο πλάι, τσέκαρε το μία όλο. Ναι, τσέκαρε το μία όλο. Εδώ πιάνει τα σίδερα πάνω. Ναι, έχεις το πλέγμα από πάνω γι' αυτό. Να δούμε και με τα αποστάσεων τώρα τι ενδείξεις θα πάρουμε. Και το μεγάλο να το δώσω. Ένα. Ποιο έχεις έχεις το GTA μαζί, ωραία, να δούμε και τα άλλα. Στο 11 γεννηβάζει. Αυτό βλέπω. Και πιάνει ο νου λοιπόν. Ναι. Και δηλαδή όπου να το πάω με πάει και πηγαίνει σε αυτή την Ναι. κατάσταση. Και τσιμπάει. Και τσιμπάει. Το κλείδωμα όμως δεν μπόρεσα να το πάρω, Αντώνη. Κοίταξε να δεις. Για πήγαινε μες στη λακκούβα να δούμε. Κοίτα, όσο κατεβαίνεις παίρνει, Ναι. Το βλέπεις. Ναι. Βαγγέλη, κάνε λίγο ησυχία να ακούω τους ήχους. Ναι. Παίρνεις το γωνία. Τη γωνία την παίρνω. Και σε κάποιο σημείο εδώ. Α, το εκεί τώρα αρχίζει και παίρνει. Πά να κλειδώσει, κοίτα. Ναι ρε φίλε. Εκεί έλα ένα βήμα πίσω λίγο. Τι νούμερος έχει φτάσει? Έφτασε 13. Πήρες ψηλά, Ναι. Πάει να κάνει κινήσεις κλειδώματος και σταματάει κάτι το φρενάρι. Να το. Κοίτα, πάει να ξεκινήσει. Και σταματάει. Μπορεί να έχει μέσα ξύλινο. Κοίτα εδώ τώρα. Έχει ανέβει. Και μας δείχνει Εδώ, γωνία. αυτήν. Εδώ, γωνία. Έχουμε αυτό το σημείο εδώ. Να το. Εδώ δίνει γκάζι. Ναι. Και πιάνει αυτήν τη γωνία, Αντώνη. Απλά δεν μπορούμε να το κλειδώσουμε. Δεν μπορεί να το κλειδώσει γιατί μπορεί να είναι φίλε 2 μέτρα μέσα. Ναι. Πώς θα κλειδώσεις εδώ πέρα? Πάνω και από την κάτω πλευρά και από εδώ βγάζει ο ιονισμός. Από εδώ εκπέμπει συχνότητα. Να το. Ναι. Εδώ είσαι. Κοίτα. Εδώ τα δίνει όλα. Για βάλτε και μία στα άλλα μέταλλα. Τώρα τι το βάλες? Βιώνει. Ionic Bionics τώρα, έτσι. Ναι. Του δίνει τώρα, Άτα. Κοίτα, Ηλία, όλα γωνία εκεί. Θα βάζω και λίγο gold metal. Βαγγέλη μου, εδώ πήραμε το κλείδωμα. Θες να έρθεις μία από εδώ να δούμε στο ίδιο, μην το αλλάξει το μέταλλο. Στα 20 εσύ. Ναι, Τώρα εκεί κλείδωσαν δεν είναι. Και αυτή η γωνία. εδώ η γωνία είναι η ενδιαφέρον. Εδώ έχει φάει τρελό κλείδωμα. Δεν πειράζει. Κάπου εδώ είμαστε πιο κοντά μάλλον. από Ναι. ότι- Κοίτα εδώ. Θέλω να βάλω και λίγο ιονισμό εδώ. Για βάλε.
Εδώ τρελάθηκε, βαράει αβέρτα. Κοίτα, αν εκεί που έκτισα, δεν έπισα να χτυπάρω. Το ξανακρίνεται να φεύγει. Δεν χρειάζεται τίποτα να κάνεις. Κάτσε να το δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Και η οθόνη, κατάλαβα. Αλλά βασικά, αυτό το κομμάτι πρέπει να είναι. Να σκανάρουμε πρώτα για να δούμε. Από εδώ. Κάνουμε ένα σκανάρισμα. Βήματα. Δεν πειράζει, αφήσουμε και έναν εδώ πέρα. Θα τον έχω, εγώ δεν πειράζει. Τον έχεις παρέα, ναι. Λοιπόν. Τον έχω τον ακόμη. Να τον έχω γερό. Καλία, έλα να δεις το... Έλα να δεις την εικόνα. Ναι. Θα πεις real time. Ένα αντικείμενο. Αλλά δεν είναι καλό αυτό. Δεν είναι δίπολο. Πάει να γίνει κάτι, αλλά είναι από εδώ. Και δεν είναι τετράγωνο. Ας είναι και στραβό, τι μας πειράζει. Όχι, δεν είναι αυτό που ψάχνουμε. Πάμε άλλο σκανάρισμα. Πάμε στο έτσι τώρα. Τώρα λίγο με το μαγνητόμετρο δεν μπορούμε να το έχουμε. Πρέπει να είναι σε ευθεία γραμμή. Είναι λάθος τώρα το σκανάρισμα, αλλά το δοκιμάσουμε. Είναι λάθος, πρέπει να είναι σε κάθετη μορφή, αλλά Απάνω στους 5 δεν χρειάζεται πάνω. δεν πειράζει. Τώρα πρέπει να κάνω βήματα συγκεκριμένα. Δεν μπορώ να κάνω ένα μόνο. Κοίτα τον ευώτρωση. Κοίτα. Ναι. Κατευθείαν. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό που θέλουμε. Και δεν μπορώ να δουλέψω το μαγνητόμετρο κανονικά. Δεν μπορεί να δουλεύει έτσι. Πρέπει να δουλεύει κάθετα. Με συγκεκριμένη. Θέλει ένα 30 εκατοστά σκανάρισμα. Εδώ ο χώρος είναι πολύ περιορισμένος. Είναι δύσκολο να βγάλουμε καλή εικόνα και να δούμε τι ακριβώς είναι. Γιατί μας έχει περιορίσει όλο αυτό το χάος που γίνεται εδώ πέρα. Κανονικά για να μπορείς να δουλέψεις ένα μαγνητόμετρο να πάρεις εικόνα, ραγδιόμετρο είναι αυτό, δεν είναι μαγνητόμετρο. Και να πάρεις μια πραγματική εικόνα πρέπει να είναι flat επίπεδο, Ναι. να βάλεις και να προχωρήσεις Ναι, εννοείται. και να μπορείς να πάρεις μια πραγματική καλή εικόνα. Τώρα σε τέτοιες συνθήκες δεν είναι καλή εικόνα και μπορεί και να μην παίρνουμε και καλά δεδομένα εδώ μέσα. Καλά, και τι θα μπορεί να δείχνει κάτι. Εντάξει, εδώ μας έδειξε κάτι, αλλά μπορεί να είναι λάθος γιατί δεν έχουμε χώρο να κάνουμε τα ανάλογα βήματα που πρέπει να κάνουμε. Το κατάλαβα. Δεν πρέπει. Θα δουλέψουμε τώρα με μια άλλη τεχνική. Πήραμε κάποια σκανάρισματα που θέλω εγώ εδώ, να δούμε ότι υπάρχει. Γωνία. Εδώ θα πάρουμε και εδώ πέρα ένα στο έτσι. Δεν ξέρω αν θα είναι καλό το σκανάρισμα, θα το δούμε. Γιατί είναι ύψος. Εγώ σου είπα είναι. Όλοι τα έχω καταργήσει εγώ προχθές. Α. Δεν πειράζει, άσε. Οδήγα τον Μπάρμπα, μην πέσει κάτω. Α. Το βάζω μόνο ιονισμό. Δεν το βάζω καθόλου μέταλλα. Ναι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Στους δικούς μας δεν πειράζει. Κοίταξε, πάω να τσιμπήσει ιονισμό. Άκου. Βάρα ένα γκολ γαμημένο.
Μπορεί να γυρίσει λίγο προς τα μένα. Γύρω, έτσι. Πέφτεις. Δεν μπορώ να πάρω εδώ πέρα, το κάνω και αλλιώς το. Εδώ κοίτα. Πού κοιτάς εμένα? Πάμε κι άλλο ένα σκανάρισμα. Το κάνω διαφορετικά τώρα. Άμα πάει, πήγε. Άμα πέσει. Χρήστο, έλα πιο πίσω γιατί βλέπω να σε φάει ο γκασμάς. Να, πάρε αυτό. Ας τον Ηλία που ξέρει ρε. Και μετά τη βοηθάς να βγάλει τις πέτρες. Πάρτε στους ώμους, κάκαρλε. Πάρε τσιμπιδάκι και βγάζε μία-μία. Ας τον να βαρέσει και τον Ηλία. Τα γαμίσει όλα. Ρίξε μερικά ρε εσύ. Ένα-ένα τώρα το πάτε σαν... Που έχει μπάζο εδώ. 2 μέρες σας κάθετε εδώ πέρα. Παιδιά, εγώ λέω να φτιάξω τον τύπο πρώτα. Να μην μου κάτσει. Τι είναι αυτό το στρογγυλό μέσα ρε, πάνω? Ηλία, Ναι. πάνω σου τι είναι αυτό το στρογγυλό? Πέτρα. Όχι, μέσα. Κατέβα στο χέρι σου, κατέβα στο το Εκεί δεξί. ψηλά όχι. Κατέβα στο δεξί σου χέρι, λίγο πιο κάτω, μέσα. Μη Εκεί φωνάζεις, μέσα. μη φωνάζεις. Η έρευνα στο προηγούμενο σπίτι μας οδήγησε σε ένα άλλο χωριό, μιας άλλης κληρονόμου, όπου ένα παλιό εγκατελειμμένο σπίτι μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο στα πολύτιμα αντικείμενα που ψάχνουμε. Αυτό το σπίτι μας οδηγούν όλα τα στοιχεία που συγκεντρώσαμε από προηγούμενες έρευνες που ολοκληρώσαμε και θα ξεκινήσουμε την ανίχνευση αμέσως. Όσες ώρες ή μέρες και αν πάρει, εμείς θα ψάξουμε σε κάθε εκατοστό και πριν αναχωρήσουμε θα είμαστε σίγουροι αν αυτό το σπίτι κρύβει αυτό το μυστικό του με το θησαυρό. Εκεί είναι συνάζι ρε, εκεί είναι συνάζι. Είναι μόνο Σε ένα σημείο μπορεί να έχουν βάλει στο τσιμέντο μέταλλα μέσα. Κάνα πλέον. Και το βλέπω επισκευασμένο. Πέτρες βαράνε. Γιατί οι πέτρες οι παλιές είχαν μέσα χρυσόσκονη, πώς να το πω. Ήταν το μέταλλο ρε παιδί μου, μπορεί να αποβοξείται. Πώς θα το πω. Μου κάνει εντύπωση ότι είναι μόνο σε ένα σημείο. Έχει μετάλλευμα, αυτό ήθελα να πω. Βάρats. Όχι μπάλες. Όχι μπάλες. Όπως πινθήρα βγάζει. Το σκαρπάνι. Το σκαπόρνι. Δεν έχει μέσα. Σπίθες βγάζει, σπίθες, φωτιές έχει πάρει. Τι θες για τον κύριο Χρήστο? Κατέβα και στο υπόγειο. Έκανα να το περνάμε και τη βαριά έτσι. Αυτό δεν υπήρχε λόγος να είναι εκεί πέρα. Και μόνοι το έκανα μόνο, το σπίτι μόνοι.
Το μέχρι το χώμα, ρε παιδί μου, το έφτασε μέσα. Το όνειρο που είδα, θα σου πω. Γιατί είπε και η μάνα μου, δεν υπήρχε λόγος να υπάρχει αυτό το δοκάρι. Από έξω έχει σημάδι πέτρα, εκεί έσκαψα. Ακριβώς το δοκάρι στην ευθεία του δοκαριού έσκαψα, γιατί εκεί ονειρεύτηκα όταν αναβλήθηκε αυτή η Αιγυπτιακή πλάκα. Και αυτή η πέτρα γιατί είναι εκεί? Βλέπεις τι γίνεται. Μα κοίταξε να δεις, έχει πολλές τρύπες και μπαλώματα, ρε παιδί μου. Είναι κάτι πράγματα που δεν μπορώ να τα καταλάβω εδώ πέρα. Με καμιά ξύνα εδώ να βγάλουμε αυτήν. Ναι. Εδώ κάτι παίζει. Κάτσε λίγο. Κοίτα η πέτρα πως έχει μπει. Έχει στραβά, θες να δεις. Εσύ Αντώνη, δεν σε πιστεύω. Τη μάνα μου την πρώτη φορά που ήρθε στο υπόγειο είπε για το δοκάρι αυτό και του κάτι σημάδι είναι εκεί. Η μάνα μου το είπε αυτό το πράγμα. Γιατί είναι και από έξω σημάδι σε βγαλμένη πέτρα. Ναι, ναι. Είναι σφινωμένη. Είναι σκουλό τώρα. Ναι. Ενώ θα πρέπει να μπει έτσι. Σπάστε το άνετο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μην το χαλάσουμε, Όχι με πειράζει τώρα. Δεν εγώ μόνη μου γκρέμισε όλο τον τοίχο εκεί. Έχεις καμιά βαριά τίποτα εδώ? Βαριά, όχι, να έχω κάτω στο μου. Πάμε κάτω στο χτυπήσει το δεσμά. Αυτή είναι. Εδώ δεν είναι. Αυτή κάποιος την έχει βάλει εκεί την πέτρα τώρα, γιατί... Έχει κενό, για βάλτε μέσα να δεις. Αφού από εδώ κάπου βλέπω απ' έξω απέναντι. Ναι. Από εδώ βλέπω απέναντι. Α, άρα και δεν είναι κάτι. Άμα βλέπεις από την άλλη πλευρά δεν είναι κάτι. Τώρα εδώ να το ψάξεις όλο, της πουτάνας γίνεται. Από πάνω πέτρες είναι αυτές οι άσπρες που φαίνονται. Εντάξει, θέλει πολύ ψάξιμο εδώ πέρα. Ένα πλάκα που λέει ο Βαγγέλης Χατίδη. Η μάνα μου θυμάται στα 12 δις χρόνια ότι έγινε ένα τζάκι από το πουθενά και της μάνας μου η ιδέα της πάει ότι είναι εκεί, στο Χαγιάτι. Ότι είναι κρυμμένα εκεί. Εδώ τώρα θέλει λίγο ψάξιμο. Όχι λίγο. Εδώ κανονικά η Λία θέλει αποστολή κανονικότατη. Ένα βράδυ ολόκληρο να μείνουμε εδώ για να το ψάξουμε όλο. Δεν ψάχνετε σε 5 λεπτά και σε 10. Σε καμία περίπτωση. Άδες λίγο με το φακό. Δεν κρίνεις? Κάτι έχει, Κάτι έχει. Κάτι. Άρα παιδιά να το ρίξουμε. Θα περάσουμε το δίσκο μετά. Ναι. Κι όμως. Ναι ρε. Είναι τέτοιο. Κάτι έχει. Κάτι είναι πίσω την πέτρα. Δεν έχουμε τίποτα το βγάλουμε, το γαμίσουμε, το ξυλώσουμε όλο. Δεν έχω και... Είχα πολλά εργαλεία στο αυτοκίνητο και... Σκύλα και δεν τα κατέβασα. Και χάριβδη. Πότε ρε χωρίς εργαλεία ρε, ποιοι είσαστε? Εσύ Αντώνη, κάτσε, με σταμάτησαν οι αστυνομικοί, πήγαινα στη Βέρεια, παιδιά και με σταμάτησαν για ένα μαχαιράκι τώρα σιγά, κριτικό, έτσι. Θα σταματήσουν όλες. Η μάνα μου σας είχε άγχος, ρε γαμώτο. Λέει σήμερα, επειδή έκανες αυτό το πράγμα για μας. Ήθελε να κάνει προσεβασμό στον παππού. Ένα σιτάρι. Και μου λέει, να μην έχω χρόνο να κάνω στα παιδιά μου, λέει μια πίτα που τραβάει η ψυχή του σαν ένα μπακλαβά. Συνήθισε ένα παράπονο, λέει, δεν ξέρω να κάνω. Μια τούρτα θέλουμε ρε. Λία μου, δεν θέλω να σε βλέπω να παιδεύεσαι μόνος σου. Όχι. Το έχει ρε, το έχει, άστο να. Μη μου μπέζεις το πλάνο μπροστά. Υπάρχει περίπτωση ο κάδος να με βγάλει πέτρα.
Χαμηλώσει. Κρέμιστα, κρέμιστα. Ωραία, έτσι το ελεύθερο και TNT παίρνω τώρα να το ρίξω. Μα τώρα. Θα το πάρουμε να δείξει εμείς να σου πω ότι θα γίνει. Το λέει και ξέρεις τι μετράλανε με τη διαθήκη του παππού. Να μην κατεδαφιστεί το σπίτι. Βάλε μας. Όρος. Απαράβατος όρος. Ναι, Χρήστο δεν ήταν αυτό τώρα. Ναι, εντάξει. Να μην κατεδαφιστεί. Χρήστο, να δω. Τι να δω. Yeah. Για να δω. Που θα κοιτάξεις, κάτω από το παράθυρο που είναι όλο ξύλινο. Βαράει και μέσα. Και μέσα βαράει. Πρόσεχε. Sorry. Δεν είσαι τόσο κοντά, ρε. Αυτό είναι πιο πίσω. Για να δω λίγο νούμερα. Ποιο νούμερο σου κοιτάξει. Έχω γάντι, μην βάζεις το χέρι. Όχι, καλά, ο Βαγγέλης από πάνω σε κάτι άλλο πύχο. Τι είναι αυτό, ρε. Ηλιά. Τι είναι αυτά. Έχω γάντι, φοβάμαι, μην σίγα ακόμα σκάλι. Περάσει ποντίκι. Ψόφιο. Όχι, έχει περάσει ποντίκι. Όχι, όχι, δεν είναι ποντίκι αυτό. Τι είναι αυτά, ρε. Σακούλες είναι. Τι είναι αυτά. Κουρέλια. Αυτά κουράλια, ξέρω εγώ, οι παλιακοί βάζανε σε υφάσματα πράγματα. Πιο κάτω έχει και... Βλέπεις. Ναι. Και σαν κάρβονο. Ναι, ναι. Βαγγέλ! Σταμάτα λίγο, μας έρχεται πάνω μας! Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Πέτρα. Έχει κι άλλα δεξιά σου. Τι είναι αυτό, ρε. Πρέπει να πάρουμε τα γάνια. Ναι, ναι, Ηλία, έχω κι άλλο γάντι. Μη σας την πεις τίποτα, φοβάμαι. Κάτσε να ζουμάρω λίγο να δω τι είναι αυτό. Φώτισέ μου λίγο. Τι είναι αυτό, ρε. Κάτι γράφει. Μέσα δεξιά σου βλέπω πράγματα. Τράβα, τι είναι αυτό? Έχεις απίσει, Αντώνη. Τράβα το, να δούμε τι είναι αυτό, ρε. Πάμε το κάτω. Εδώ. Τι είναι αυτό, ρε. Δεν έχουν πάρει και γάνια. Για διάσε το. Θα δούμε τι είναι. Για διάσε το αυτά. Κράνος, Ναι. Τρίπιο. Οβίδα έφαγε. Ωραία μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Αυτό. Αυτό είναι λίρα. Στα δω λίγο. Μαλάκα δεν βγαίνουν αυτό το πράγμα. Ρε. Κερί, ρε. Κερί. Κερί, ρε φίλε. Τι είναι αυτό, μπορείς να δεις? Μπορεί να δει γιατί βαστάω την κάμερα. Δεν το ξέρω, Αντώνη. Ναι. Κοίτα,
Όλα κέρματα. Μαλάκα δεν βγαίνουν, κολλημένα είναι μέσα. Μπορώ να τα βγάλω ρε φίλε, δεν βγαίνουν αυτό το πράγμα. Θα το ανοίξω. Ναι, άνοιξε το μία, να το δούμε. Αρχίδια είναι αυτό. Μαλάκα 5 λίρα είναι αυτά. 5 λίρα είναι, τι αρχίδια είναι αυτά. Με κερί. Εδώ πάρε φίλε. Αυτό τι είναι το μεγάλο ρε. Χρυσά Τι αρχίδια έχουνε πάνω, μαλάκα δεν σπάει, μπορεί να το σπάσει αυτό ρε Λία. Τι πράγμα είναι αυτό που έχουν βάλει. Αυτό ρε. Τι αρχίδια είναι αυτό ρε. Εσύ αυτό είναι. Κοίτα πολλά ρε. Ναι. Έχει πολλά μέσα ρε εσύ. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Κοίταξε, δεν βγαίνει με τίποτα έτσι. Είναι κολλημένα μεταξύ τους. Γράσο. Τι αρχίδια είναι, κερί, γράσο. Φίλε, έχει πάρα πολλά. Είναι γεμάτο. Είναι γεμάτο. Και μεγάλα ρε μαλάκα, τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά ρε φίλε. Κι άλλο. Κοίτα. Κι άλλο χωρί. Κοίτα, η σκουριά έχει γίνει ένα με το χρυσό. Ναι. Έχει σκουριάσει μαλακία. Κάτι είναι όμως, κόλλα ρε, γράσο, κάτι. Νομίζω είναι οξύδωση, Αντώνη, από τα μέταλλα. Τα μέταλλα είναι. Α. Κοίτα εδώ. Δεν βγαίνει αυτό το πράγμα. Πώς έχει κι άλλα μέσα. Έχει πάρα πολλά. Κοίτα εδώ. Ναι. Κοίτα εδώ. Αλλά κάνε χούφτες αυτά. Κοίτα. Αυτά φίλε δεν είναι λίρες. Είναι λίρες και κάτι άλλο. Άρα. Κοίτα εδώ. Αντώνη, νομίζω πρέπει να τα πάρουμε όλα μαζί μας. Νομίζω έχει κι άλλα μέσα. Κοίτα εδώ. Παντού κέρματα. Τι άλλο. Τι αρχίδια είναι αυτό. Αυτό φίλε πρέπει να είναι δίληρο. Και πρέπει να είναι τουρκικό. Πρέπει να είναι τουρκικό. Άρα κι άλλο. Μαλάκα είναι παντού. Κι άλλο, Αντώνη, έχεις στο κουτί σου. Κι άλλο έχεις αφήσει. Μαλάκα είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Και έχει κι άλλα μέσα ο βράχος. Ναι. Κοίτα τι αρχίδια είναι. Σκουριά, Σκουριά, εξίδωση μετάλλων. Ναι, αλλά είναι σαν κάτι να είναι κολλημένα ρε φίλε αυτά. Κοίταξε φίλε, και τα πράγματα που βγάλαμε φαίνονται. Ναι. Φαίνονται την κατάσταση. Αυτά είναι όλα μέσα. Λοιπόν, Κοίτα εδώ. Έχει κι άλλα. Κι άλλα. Άτε. Κι άλλα ρε φίλε. ναι. Κι άλλα. Α, το μέταλλα. Κοίτα εδώ, χούφτες. Α, κοίτα, έχει κάτι μεγάλα, κάτι τεράστια. Αυτά τι αρχίδια είναι. Αλλά και αυτά είναι σαν το Μεγάλο Αλέξανδρο. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο νόμο. Ούτε εγώ έχω ξαναδεί. Έχω τέτοιο μέταλλο. Αντώνη, Πολλά ρε φίλε εδώ πέρα. Κοίτα, έχει άλλα μεγάλα. κι άλλα είναι μικρά, ναι. Ναι, έχει και λίρες. Κοίτα εδώ, αυτό εδώ τώρα τι αρχίδια είναι. Αυτό πρέπει να είναι δίληρο. Τουρκικό, δεν ξέρω τι αρχίδια είναι αυτό το πράγμα. Το μεγάλο.
Πώς γίνεται αυτό μαζί με λίρες κολλημένες να είναι και τα μεγάλα? Οι λίρες είναι αυτές εδώ. Κολλημένες. 2 μαζί. Μπράβο ρε φίλε. Αυτές είναι λίρες, αλλά τα άλλα τα χοντρά της αρχίδια είναι αυτά. Κοίταξε, έχει τέτοια και έχει κάτι τεράστια νομίσματα. Είναι τεράστια. Στο ντουβάρι ρε φίλε. Και έχει 2-3 τέτοια μεγάλα, Αντώνη. Και πολλά άλλα. Εντάξει, που δεν γνωρίζουμε, έτσι. Κοίτα πώς είναι αυτά. 100 κομμάτια έβγαλε. Κοίτα εδώ κομμάτια. Κοίτα εδώ πραγματικά. Άπλωσέ τα να δει. Κοίτα παντού. Άρα πολλά. Παντού. Αυτό το μεγάλο εδώ που έχει ένα κεφάλι, δεν ξέρουμε τι είναι, Αντώνη. Μέσα τι έχει κι άλλο ρε. Κοίτα εδώ ρε. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, πώς είναι αυτό. Δεν είναι ο Απόλλωνας, αυτό που λένε Αλέξανδρος Φίλιππος, δεν ξέρω τι αρχίδια. Αλλά κοίτα πως είναι κολλημένα μέσα εδώ. Ναι. Και παπάρια, σίδερο, τι σκουριά, τι αρχίδια είναι αυτά. Κοίτα πόσα έχει μέσα κέρματα, εδώ έχει 3-4 κέρματα. Δεν σπάνε αυτά.